Το δεύτερο θέμα που έχουμε θέσει είναι το θέμα της πρότασης που έχει κάνει η Διεύθυνση Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης ΓΑΜ Αθήνας, με έδρα το Εγάλεο, προς το Υπουργείο Παιδείας. Η επίσημη, ας το πούμε έτσι, αποτύπωση της πρότασης μιλάει για συγχωνεύσεις. Στην πραγματικότητα, όπως είπαν εύστοχα και οι γονείς σε μια παράσταση διαμαρτυρίας που παραβρέθηκα με την συνάδελφο την Εύτη Καλτέκη, στον προϊστάμενο της Διεύθυνσης, μιλάμε για καταργήσεις σχολείων. Εμείς συντασσόμαστε με το αίτημα των κατοίκων να μην προχωρήσουν οι συγχωνεύσεις στο 5ο, 10ο και στα νηπιαγωγεία τα συγκεκριμένα που αναφέρονται στην πρόταση αυτή, γιατί θεωρούμε ότι είναι ένα θέμα το οποίο θα το βρούμε μπροστά μας. Είναι ένα θέμα που πρακτικά δεν έχει να κάνει με μια βελτίωση της καθημερινότητας των μαθητών και των παιδιών που πηγαίνουν στο νηπιαγωγείο, αλλά έχει να κάνει με έναν, ας το πούμε έτσι, κακώς εννοούμενο εξορθολογισμό, που σημαίνει χειροτέρευση του επίπεδου σπουδών και εξοικονόμηση πόρων. Αυτή είναι η κατεύθυνση, δεν έχει να κάνει δηλαδή με μια πολυτέλεια που έχουμε και πρέπει να, ας το πούμε έτσι, χθεί στα ίσα της, το αντίθετο. Θεωρούμε ότι το 2024 τα 25 παιδιά δεν είναι πρόοδος, ίσα-ίσα, γιατί μας διαβεβαίωσε ο προϊστάμενος ότι σε καμία περίπτωση δεν θα υπερβούμε τα 25 παιδιά. Αυτό δεν είναι κάποιο κατόρθωμα. Έτσι, δεν είμαστε το 1960, είμαστε το 2024. Και είπαν εκεί και οι γονείς συγκεκριμένα στοιχεία. Για να μην τρώω άλλο χρόνο, υπάρχει απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου ομόφωνη. Φυσικά δεν θεωρούμε ότι όλοι προσεγγίζουμε το ζήτημα από την ίδια κατεύθυνση, αλλά σε κάθε περίπτωση είναι θετικό που υπάρχει ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Εμείς αυτό που ρωτάμε είναι το εξής, ότι από τη στιγμή που υπάρχει ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, έγινε μια κινητοποίηση των γονέων στην δευτεροβάθμια, στην πρωτοβάθμια διεύθυνση στο ΓΑΜ Αθήνα στο Εγάλεο. Αύριο υπάρχει νέα κινητοποίηση στην Περιφερειακή Διεύθυνση στην Οδό Τσόχας ο Αμπελόκηπους. Πώς σκέφτεστε να υπερασπιστούμε αυτή την ομόφωνη απόφαση? Γιατί εμείς θεωρούμε ότι μια απόφαση είναι υπερασπίσιμη με όρους διεκδίκησης και αγώνα. Δηλαδή, θα κάνουμε μια κινητοποίηση σε επίπεδο Δήμου, να πάμε στην Υπουργό Παιδείας, να πάμε στο Υπουργείο Παιδείας, να πάμε στο Εγάλεο. Δεν ξέρω. Αυτό μπορούμε να το αποφασίσουμε. Και να διεκδικήσουμε ότι για μας, εδώ ως Δημοτικό Συμβούλιο, δεν είναι ανεκτό μάλλον να προχωρήσει αυτή η, τέλος πάντων, συγχώνευση σε πολλά εισαγωγικά που στην πράξη είναι κατάργηση. Για μας δηλαδή είναι κόκκινη γραμμή να μην προχωρήσει αυτό το ζήτημα. Δεν αρκεί δηλαδή μία απόφαση αρνητική του Δημοτικού Συμβουλίου που εν πωλής είναι και γνωμοδοτική. Δηλαδή ουσιαστικά είμαστε ένας κόπελος που έχει φύγει από τη μέση, είτε θετική απόφαση παίρναμε, είτε αρνητική απόφαση παίρναμε, απλά συμπληρώθηκε ο φάκελος στην πράξη. Δεν μας λαμβάνουν υπόψη δηλαδή στην πραγματικότητα. Το θέμα είναι πώς με όρους διεκδίκησης και κινηματικούς, αν θέλετε, εμείς θα επιβάλλουμε να εφαρμοστεί αυτή η απόφαση που έχουμε πάρει. Ή τέλος πάντων θα πιέσουμε, για να μιλάω πιο σωστά ελληνικά. Αυτό είναι ένα ζήτημα που κάπως πρέπει να τοποθετηθεί η Δημοτική Αρχή, γιατί, αν θέλετε, έχει και τη διοίκηση και δεν το λέω με όρους αντιπολιτευτικούς, είναι ομογάλακτη και της κυβέρνησης και μπορεί να πιέσει σε πολλά επίπεδα. Αυτό το ζήτημα εμείς θέτουμε.